Γεια σας. Σήμερα θα ασχοληθούμε με την διαστημική τεχνολογία. Διαστημική τεχνολογία περιλαμβάνει οτιδήποτε έχει κατασκευάσει ο άνθρωπος με σκοπό να το χρησιμοποιήσει στο διάστημα, δηλαδή για την εξερεύνηση του διαστήματος, όπως πύραυλοι, διαστημικοί σταθμοί, δορυφόροι, διαστημοσυσκευές, διαστημικά τηλεσκόπια και άλλα. Βασικοί τομείς της διαστημικής τεχνολογίας. Ένας πρώτος τομέας είναι η ανάπτυξη μεταφορικών μέσων για το διάστημα, όπως οι πύραυλοι, τα διαστημόπλια, οι διαστημικοί σταθμοί. Επίσης, η ανάπτυξη συστημάτων επικοινωνιών, όπως οι δορυφόροι, οι διαστημοσυσκευές, τα διαστημικά τηλεσκόπια και άλλα. Επίσης, η ανάπτυξη ειδικών εργαλείων και μηχανών για να μπορέσουν να τα χρησιμοποιήσει ο άνθρωπος στο διάστημα. Η ανάπτυξη συστημάτων παραγωγής ενέργειας και αποθήκευσής της, όπως τα φωτοβολταϊκά στοιχεία που τοποθετήθηκαν στους δορυφόρους για να παρέχουν ενέργεια για τα συστήματα που έχουν μέσα τους. Η ανάπτυξη ειδικών στολών με σκοπό να τη χρησιμοποιήσουν οι κοσμοναύτες ή οι αστροναύτες όσο είναι στο διάστημα. Και επίσης η ανάπτυξη πρωτοποριακών υλικών όπως το κάρμπον, το αεροτζέλ και πολλά άλλα για τις ανάγκες της διαστημικής τεχνολογίας. Για να πάει οτιδήποτε υλικό στο διάστημα είναι απαραίτητος ο πύραυλος. Ο πύραυλος προωθείται εκτοξεύοντας αέρια που προέρχονται από καύση στερεών ή υγρών καυσίμων. Η λειτουργία του στηρίζεται στη θεωρία του Νεύτωνα περί δράσης και αντίδρασης, με βάση και την αρχή της διατήρησης ορμής. Η καύση γίνεται με τη βοήθεια του οξυγόνου που εναποθηκεύεται σε υγρή μορφή μέσα στον πύραυλο και άλλων ουσιών που δρούν ως οξυδωτές. Μία από τις πρώτες συσκευές που τοποθετήθηκε στο διάστημα είναι ο δορυφόρος. Τεχνητός δορυφόρος είναι οποιαδήποτε κατασκευή που δημιουργήθηκε από τον άνθρωπο και τοποθετείται σε τροχιά γύρω από ένα ουράνιο σώμα. Ειδικότερα, τεχνητός δορυφόρος της Γης λέγεται κάθε αντικείμενο που τοποθετείται από τον άνθρωπο σε τροχιά γύρω από αυτήν. Η εκτόξευση και η τοποθέτηση σε κατάλληλη τροχιά γίνεται με πυράβλους. Στην εικόνα πάνω δεξιά βλέπουμε τον πρώτο τεχνητό δορυφόρο της Γης που ήταν ο Σπούτνικ, σοβιετικής κατασκευής, τοποθετήθηκε στο διάστημα το 1957. Αργότερα οι Αμερικάνοι τοποθέτησαν τους δικούς δορυφόρους και αργότερα έχουμε και άλλες χώρες όπως η Γαλλία, η Γερμανία, η Ιαπωνία, η Ινδία, η Κίνα. Έχουμε και εμείς ένα δορυφόρο. Πριν να πάει ο άνθρωπος στο διάστημα, οι επιστήμονες αποφάσισαν να στείλουν ζώα δοκιμαστικά να δούμε αν αντέχουν τις συνθήκες του ταξιδιού προς το διάστημα αλλά και της επιστροφής. Έτσι οι Ρώσοι αποφασίζουν να στείλουν ένα σκυλάκι, τη Λάικα, και οι Αμερικάνοι έναν χιμπατζή, τον Χαμ. Τη δεκαετία του 60, στις αρχές της δεκαετίας του 60, έχουμε και τους πρώτους ανθρώπους που καταφέρουν να πάνε στο διάστημα. Πρώτος που πήγε στο διάστημα ήταν ο Σοβιετικός Γιούρι Γκαγκάριν και ακολούθησε ο Αμερικανός Άλαν Σέπαρντ. Στη μέση βλέπουμε τη φωτογραφία του Γιούρι Γκαγκάριν και κάτω βλέπουμε την εικόνα του Άλαν Σέπαρντ μετά την επιστροφή του στη Γη μέσα στην ειδική κάψουλα. Επίσης, η πρώτη γυναίκα που κατάφερε να κάνει περιστροφή γύρω από τη Γη ήταν η σοβιετικής καταγωγής Βαλεντίνα Τερέσκοβα. Δεκαετία του 60 οι Αμερικάνοι βάζουν ως στόχο μέχρι το τέλος της δεκαετίας αυτής να καταφέρουν να πάνε στη σελήνη. Η αποστολή Απόλλων 11 ήταν η διαστημική πτήση που με επιτυχία πήγε τους δύο πρώτους ανθρώπους στη σελήνη. Ο αρχηγός της αποστολής Νίλ Άμστρονγκ και ο πιλότος Έντουιν Μπαζ Όλντριν, αμφότεροι Αμερικανοί, προσελήνωσαν τη σεληνάκατο Eagle αετός στις 20 Ιουλίου του 1969. Ο τρίτος αστροναύτης παρέμενε σε ένα ειδικό σκάφος που έκανε περιστροφές γύρω από τη σελήνη, περιμένοντας να τελειώσουν οι άλλοι δύο την αποστολή τους και να επιστρέψουν για να ενωθούν σε ένα σώμα τα δύο σκάφη και να κατεβούν στη Γη. Ας δούμε τώρα το διαστημόπλιο, το οποίο είναι ένα υπανδρωμένο ημισκάφος, το οποίο έχει σχεδιαστεί να ταξιδεύει στο διάστημα. Σκοπός του είναι η επιστημονική έρευνα όπως η μετεωρολογία, η μελέτη της Γης, οι αστρονομικές παρατηρήσεις και άλλες εργασίες. Επίσης βοηθάει στις τηλεπικοινωνίες και σε συστήματα προσδιορισμού θέσης. Ακόμα με τη βοήθεια των διαστημοπλοίων μεταφέρονται αστροναύτες ή κοσμοναύτες ή και φορτία προς το διαστημικό σταθμό. Για τις ανάγκες των αστρονομικών παρατηρήσεων κατασκευάστηκε το διαστημικό τηλεσκόπιο, όπως αυτό που βλέπουμε δεξιά στην εικόνα μας, που είναι το διαστημικό τηλεσκόπιο Hubble. Ένα διαστημικό τηλεσκόπιο ή διαστημικό παρατηρητήριο είναι ένα τηλεσκόπιο που βρίσκεται έξω από την ατμόσφαιρα της Γης και χρησιμοποιείται για την παρατήρηση αστρονομικών αντικειμένων. Ένα τηλεσκόπιο τώρα που βρίσκεται σε τροχιά γύρω από τη Γη και έξω από την ατμόσφαιρά της δεν επηρεάζεται από τη φωτορύπανση των επίγειων πηγών φωτός.
Μια άλλη κατασκευή είναι οι διαστημοσυσκευές, όπως παράδειγμα ο Voyager 2, ο οποίος είναι μια μη επανδρωμένη διαπλανητική διαστημοσυσκευή που εκτοξεύτηκε στις 20 Αυγούστου του 1977 και ταξιδεύει ακόμα στο πλαίσιο του προγράμματος για την εξερεύνηση των εξωτερικών πλανήτων του ηλιακού μας συστήματος. Πάνω βλέπουμε το Voyager 2 και κάτω βλέπουμε μια πολύ ωραία εικόνα που τράβηξε ο Voyager 2 όταν πέρασε δίπλα από τους δακτυλίους του Κρόνου. Μια πολύ μεγάλη κατασκευή η οποία κινείται στον ουρανό της Γης είναι ο διαστημικός σταθμός. Ονομάζεται διαστημικός σταθμός κάθε διαστημόπλιο το οποίο είναι ικανό να φέρει πλήρωμα αστροναυτών και να παραμείνει στο διάστημα για μεγάλες χρονικές περιόδους, συνήθως πάνω από ένα έτος, ενώ διαθέτει αποβάθρες από τις οποίες μπορούν να προσδεθούν και να αναχωρήσουν άλλα διαστημόπλια. Στις αποβάθρες αυτές δένουν τα διαστημόπλια για να φέρουν υλικά και αστροναύτες στο διαστημικό σταθμό και από τον διαστημικό σταθμό παίρνουν υλικά και αστροναύτες για να τους κατεβάσουν στη Γη. Αυτό γινόταν με το διαστημικό λεωφορείο που είχαν οι Αμερικάνοι και μόνο. Βλέπουμε πάνω στο διαστημικό σταθμό τα φωτοβολταϊκά στοιχεία τα οποία είναι ικανά να τροφοδοτήσουν με ενέργεια το διαστημικό σταθμό. Βέβαια, όταν ο διαστημικός σταθμός βρίσκεται πίσω από τη Γη και δεν υπάρχει φως, τότε υπάρχουν μπαταρίες επάνω στο διαστημικό σταθμό οι οποίες βοηθούν στην λειτουργία του διαστημικού σταθμού. Το διαστημικό λεωφορείο είναι ένα σύστημα το οποίο εκτοξεύονταν κάθετα, μοιάζει με ένα πολύ μεγάλο αεροπλάνο. Στο κάτω μέρος του έχει δεξαμενές όπου έχει μέσα υγρό υδρογόνο και υγρό οξυγόνο. Μπορεί να μεταφέρει μέχρι περίπου 23 τόνους ωφέλιμο φορτίο. Όταν η αποστολή του διαστημικού λεωφορείου τελείωνε, αυτό επέστρεφε μέσα στην γήινη ατμόσφαιρα, πετούσε σαν ανεμοπλάνο και τελικώς προσγειωνόταν οριζοντίως σαν αεροπλάνο. Το διαστημικό λεωφορείο ήταν το πρώτο τροχιακό διαστημικό σκάφος που σχεδιάστηκε με μερική ικανότητα επαναχρησιμοποίησης. Στη διάρκεια της λειτουργίας των διαστημικών λεωφορείων η Αμερική έχασε 2 λεωφορεία, το ένα ήταν στην αναχώρηση, το Challenger το 1986 και ένα στην επιστροφή του λίγο πριν προσεδαφιστεί στη Γη, το Columbia. Για να μπορέσουν να πάνε οι άνθρωποι στο διάστημα έπρεπε οι επιστήμονες να κατασκευάσουν ειδικές διαστημικές στολές οι οποίες θα προστατεύσουν τους ανθρώπους από το αφιλόξενο περιβάλλον του διαστήματος. Η στολή που φορούν οι αστροναύτες αποτελεί για αυτούς κάτι παραπάνω από την ένδυσή τους. Θα έλεγε κανείς ότι είναι το προσωπικό τους διαστημόπλιο. Υπάρχουν 2 είδη στολών. Η πρώτη διαστημική στολή είναι η πορτοκαλί ή ανεπίσημα η στολή κολοκύθα. Τη στολή αυτή τη φορούν οι αστροναύτες κατά την εκτόξευση, κατά τη διάρκεια του ταξιδιού και κατά την επιστροφή και προσεδάφισή τους στη Γη. Είναι μια στολή η οποία τους προστατεύει από τις έντονες διακυμάνσεις της βαρύτητας, του G του λεγόμενου. Για τους διαστημικούς περιπάτους υπάρχουν οι στολές EMU, οι οποίες είναι κατασκευασμένες από πολλαπλές στρώες υλικών, κάθε μία από τις οποίες είναι υπεύθυνη για κάτι. Το εξωτερικό στρώμα της στολής, χρώματος λευκού για παράδειγμα, είναι αυτό που αντανακλά το ηλιακό φως. Το στρώμα αυτό αποτελείται από 3 είδη νημάτων, ένα που παρέχει στεγανότητα, ένα πυράντοχο γιατί δεν καίγεται και ένα που χρησιμοποιείται στην κατασκευή αλεξίσφαιρων γυλαίκων, είναι δηλαδή από κάρμπον. Οι ρίγες που φέρνουν εξωτερικά συνήθως οι στολές χρησιμεύουν στο να ξεχωρίζει ο ένας αστροναύτης από τον άλλον, δηλαδή είναι ένας χρωματικός κώδικας επικοινωνίας. Στο κράνος τους το τζάμι που υπάρχει μπροστά είναι ντυμένο εσωτερικά με χρυσό για να τους προστατεύει από τις υπεριώδεις ακτινοβολίες του ήλιου, οι οποίες είναι φοβερά επικίνδυνες για τα ανθρώπινα μάτια. Η ζωή των αστροναυτών μέσα στο διαστημόπλιο έχει πολλές ιδιαιτερότητες. Πρώτη και κυριότερη είναι ότι δεν υπάρχει βαρύτητα. Αυτό και μόνο δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα στη ζωή των αστροναυτών. Παράδειγμα, για να κοιμηθούν έχουν κατασκευαστεί και ειδικοί υπνόσακοι οι οποίοι τοποθετούνται στα πλαϊνά του διαστημοπλίου και μπαίνουν μέσα οι αστροναύτες και κοιμούνται. Επίσης, για να έχουν την προσωπική τους υγιεινή οι αστροναύτες όσο βρίσκονται μέσα στο διαστημόπλιο υπάρχουν ειδικά μηχανήματα, ειδικές πετσέτες για να καθαρίσουν τα μαλλιά τους, το πρόσωπό τους και πολλά άλλα. Και επίσης δημιουργούνται και προβλήματα για την τουαλέτα, μιας και δεν υπάρχει βαρύτητα. Και τώρα βέβαια στις τελευταίες αποστολές έχουν φτιαχτεί ειδικές τουαλέτες όπου χρησιμοποιείται η υποποίηση για να γίνεται η απορρόφηση των περιτομάτων. Όσον αφορά τώρα το φαγητό στο διάστημα,
Από το 1961, χρονιά την οποία έγιναν τα πρώτα ταξίδια στο διάστημα, η τροφή των αστροναυτών αποτελούνταν από πολτοποιημένη τροφή που βρισκόταν μέσα σε μεταλλικά σωληνάρια. Λίγα χρόνια αργότερα, στις αμερικανικές αποστολές, η τροφή εκτός από υγρή ήταν και σε μορφή σκόνης ή κύβων, οι οποίοι αναμειγνύονταν με νερό στο διάστημα, με ζεστό νερό, για να μετατραπεί σε φαγητό. Στο διάστημα τώρα δεν υπάρχει γεύση, δεν υπάρχει, το αισθητήριο της γεύσης δεν δουλεύει πάρα πολύ καλά, με αποτέλεσμα να είναι απαραίτητο να τοποθετηθεί λίγο παραπάνω αλάτι για να δώσει γεύση στο φαγητό. Επίσης, λόγω της έλλειψης βαρύτητας δεν πρέπει να δημιουργούνται ψίχουλα, κάτι το οποίο αποτρέπεται από τη χρήση ειδικών δίσκων και σωληναρίων. Το ανθρώπινο σώμα, όπως ξέρουμε, εξελίχθηκε στη Γη σε ένα πεδίο βαρύτητας. Η έλλειψη βαρύτητας λοιπόν στο διάστημα καθιστά δύσκολη την εκτέλεση ακόμα και μικρών εργασιών. Οι αστροναύτες πρέπει να δένονται καλά, αλλιώς θα παρασύρονται, ακόμα και η χρήση του υπολογιστή είναι δύσκολη. Οι διαστημικοί περίπατοι μπορεί να γίνουν εξουθενωτικοί και ασκούν ασυνήθιστη πίεση στους μύες των αστροναυτών. Στον σταθμό υπάρχει διάδρομος και ποδήλατο γυμναστικής. Οι αστροναύτες πρέπει λοιπόν να γυμνάζονται 2 ώρες την ημέρα για να διατηρούνται σε καλή φόρμα. Επίσης υπάρχουν διάφορες τροχαλίες και σκοινιά που μοιάζουν με αυτά στα γυμναστήρια στη Γη, όπου μπορούν να κάνουν προπόνηση με αντίσταση. Πάμε να δούμε λίγο τους διαστημικούς περιπάτους για τις ανάγκες συντήρησης των διαστημικών σταθμών, των διαστημοπλοίων και για την κατασκευή νέων πραγμάτων στο διάστημα. Είναι απαραίτητο οι αστροναύτες να βγαίνουν έξω στο χώρο του διαστήματος φορώντας ειδικές στολές, αυτές που είδαμε πριν, τις ημιγιού, οι οποίες τους προστατεύουν από το αφιλόξενο περιβάλλον του διαστήματος. Επάνω στη στολή τους έχουν προσαρμοσμένα εργαλεία και μηχανήματα για να μπορέσουν να κάνουν τη συντήρηση. Τις περισσότερες φορές είναι δεμένοι με ένα σύστημα από το διαστημικό σταθμό ή από το διαστημόπλιο για να μην φύγουν προς το διάστημα. Για την εξερεύνηση των πλανητών του ηλιακού μας συστήματος ήταν απαραίτητο η Αμερικάνικη Υπηρεσία Διαστήματος να κατασκευάσει και να στείλει στην επιφάνεια του Άρη τροχοφόρα οχήματα ειδικά κατασκευασμένα με ανεξάρτητους τροχούς, όπως το Pathfinder, ο ιχνηλάτης που βλέπουμε δεξιά. Η τροχή είναι ανεξάρτητη, οι δοκιμές βέβαια γίνονται σε ειδικά σημεία στον πλανήτη Γη, όπου το έδαφος προσομοιάζει με αυτό του Άρη. Εξαιτίας τώρα της εξερεύνησης του διαστήματος από τον άνθρωπο έχουν δημιουργηθεί διαστημικά σκουπίδια, τα οποία είναι ανενεργά τεχνητά αντικείμενα, τα οποία βρίσκονται στο διάστημα κυρίως σε τροχιά γύρω από τη Γη, τα οποία πλέον δεν έχουν καμία χρήσιμη λειτουργία. Αυτά δημιουργούν κάποια προβλήματα στην κίνηση των δορυφόρων. Στην εποχή που ζούμε σήμερα έχουν κατασκευαστεί και μικροδορυφόροι, είναι το Starlink του Elon Musk. Οι μικροδορυφόροι αυτοί κινούνται σε πολύ χαμηλή τροχιά, θα τους έχουμε δει και στον ουρανό να περνάνε σαν να είναι τρενάκι, ο ένας πίσω από τον άλλον, κινούνται σε πολύ χαμηλή τροχιά, περίπου 400 χιλιόμετρα από τη Γη, και χρησιμοποιούνται για καλύτερες ταχύτητες επικοινωνίας και ίντερνετ. Ας δούμε και λίγο κάποιες διαστημικές τραγωδίες. Είπαμε και νωρίτερα ότι το διαστημικό λεωφορείο Challenger το 1986, 72 δευτερόλεπτα μετά την εκτόξευσή του, παρουσιάστηκε πρόβλημα στις δεξαμενές, άρχισε να παίρνει φωτιά στο κάτω μέρος του διαστημικού λεωφορείου και αυτό οδήγησε σε μια μεγάλη έκρηξη. Το αποτέλεσμα ήταν να σκοτωθούν και οι 7 επιβαίνοντες. Μέσα στους 7 επιβαίνοντες ήταν και η πρώτη απλή πολίτης που θα γινόταν αστροναύτης, ήταν η Κρίστα Μακάλιφ, μια εκπαιδευτικός από την Αμερική. Δεξιά βλέπουμε την καταστροφή, την τραγωδία του Κολούμπια το 2003, το οποίο μόλις μπήκε στην ατμόσφαιρα της Γης, επειδή έλειπε ένα κομμάτι από την θωράκιση, από την θερμική θωράκιση του κάτω μέρους που έχει το διαστημικό λεωφορείο, αυτό προκάλεσε το κόψιμο του ενός φτερού του αεροπλάνου, με αποτέλεσμα να χάσει την ισορροπία του, γιατί ερχόμενο στη Γη πλησίαζε στη Γη με 22.000 περίπου χιλιόμετρα την ώρα. Και αυτό ήταν μια επίσης τραγωδία για τους Αμερικάνους. Αυτά ήταν εν ολίγης τα βασικά για την διαστημική τεχνολογία, η οποία αναπτύχθηκε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μέχρι σήμερα. Κάποια από αυτά τα υλικά ή τα μηχανήματα ή οτιδήποτε άλλο που αναπτύχθηκε στο διάστημα τα χρησιμοποιούμε και στη Γη. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.